Σήμερα, 3 Ιουνίου 2024, συμπληρώνονται 100 χρόνια από τον θάνατο του Φραντς Κάφκα, του κορυφαίου Τσέχου συγγραφέα που έμελε να γράψει ιστορία στο παγκόσμιο λογοτεχνικό στερέωμα και να αλλάξει τη λογοτεχνία για πάντα με το έργο του. Έτσι, το Penguins πήρε την πρωτοβουλία για αυτό το αφιέρωμα, το οποίο υλοποιήθηκε σε συνεργασία με το Πεντσεχίας και το Τσεχικό Κέντρο Αθήνας, ώστε να τιμηθεί ο σπουδαίος λογοτέχνης. Ο Κάφκα του τεράστιου προσωγραφικού έργου, των θεατρικών αλλά και της ποίησης, άγνωστης εμπολής στο αναγνωστικό κοινό, ο Κάφκα των Τσέχων και Ελλήνων αναγνωστών, ο Κάφκα με τον επιδραστικό χαρακτήρα του έργου του. Ο Κάφκα που θα αποτελεί πάντα σημείο αναφορά σε παγκόσμιο επίπεδο για μεταγενέστερα έργα νεότερων δημιουργών, σύμφωνα με το καυκικό πρότυπο, καθώς μέσα από το έργο του αναφάνηκε ένας νέος λογοτεχνικός τρόπος εκφοράς καταγγελτικού λόγου, μια δυναμική, εξεγερτική φωνή ενάντια στην πολιτική και κοινωνική διάβρωση, ενάντια εν τέλει στην απανθρωποίηση του ανθρώπου. Με το έργο του, ο Κάφκα έστρεψε έναν καθρέφτη προς την κοινωνία για να μπορέσει εκεί να αντικρίσει κατάματα το φρικώδες πρόσωπό της, το δυσίωνο μέλλον της. Γι' αυτό και το έργο του παραμένει τραγικά διαχρονικό και η ανθρωπιστική επιταγή του, η εικονοπλαστική του δύναμη, ο δυστοπικός χαρακτήρας μιας ζωφερής μεταλλαγής των κοινωνιών, οι παραλογισμοί του απανταχού συστημάτων εξουσίας και ο απαράμιλος τρόπος μιας ιδιότυπης φιλοσοφικής στοχαστικής είναι τα στοιχεία εκείνα που χαρακτηρίζουν τα έργα του και ταυτόχρονα καθόρισαν την εξελεκτική πορεία της λογοτεχνίας. Ο ίδιος παρέμεινε πάντα μελαγχολικός και παρατηρητικός, αφανής και χωμένος στις ιστορίες του, να αντιπαλεύει τους δαίμονες της γραφής που μαζεύονταν στην άκρη της πένας του, όταν όλα αντιστέκονταν στην καταγραφή τους. Δήλωνε πάντα όμως φτιαγμένος από λογοτεχνία και το έργο του θα παραμείνει εσαΐ ως ένα ορόσημο ενάντια στον ανθρώπινο παραλογισμό, σύμβολο ενάντια στην αδικία. Ως πρόεδρος του Penguins θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Πεντσεχίας, κύριο Όντρι Βατσουλίκ, και την κυρία Ντάνα Μιχαΐζοβα για όλη τη συνεργασία. Επίσης, θερμές ευχαριστίες στη Διευθύντρια του Τσεχικού Κέντρου Αθήνας, κυρία Λούση Κούλικοβα, την κυρία Σύση Παπαθανασίου, Διευθύντρια Γραμμάτων και Τεχνών του Υπουργείου Πολιτισμού και μέλος του Penguins, και το επίσημο μέλος μας, κυρία Παυλίνα Σίποβα, από το Υπουργείο Πολιτισμού της Τσεχίας. Ευχαριστώ θερμά επίσης τα μέλη του ΔΣ του Penguins και όλα τα μέλη του Penguins και του Πεντσεχίας για τη συμμετοχή και τη συνεργασία και να ευχηθώ νέες συνεργασίες ανάμεσα στα δύο αδελφά σωματεία. Českých světových spisovatelů mnoho nemáme. Hašek, Čapek, Hrabal, Kundera. Řadí se k ním ale Franz Kafka, pražský, německy píšící židovský spisovatel. Během svého nedlouhého života zemřel na tuberkulózu jako 40letý 3. června 1924, napsal 3 romány. Amerika, Proces a zámek a více než 30 povídek či novel, z nichž nejznámější je Proměna člověka ve velikého brouka. Jeho dílo však bylo mnohem rozsáhlejší, prý až 90% svých literárních prací spálil. Vystudoval práva a až do roku 1922 pracoval v dělnické úrazové pojišťovně a po nocích psal. Jeho přítelem byl Max Brod, spisovatel, překladatel a skladatel, kterého před svou smrtí žádal, aby dosud nevydané dílo zničil, což Max Brod naštěstí neučinil, čímž se zasloužil o pozvolný Kafkův průnik mezi světové spisovatele. Lze říci, že Franz Kafka svým poněkud tajemným dílem je pořád světovější a badatelský zájem o něj sílí. Podle pamětníků Kafkovi nechyběl smysl pro vtip a lehkou ironii a byl dobrým společníkem. Kafka humor je také jedno z témat konference, kterou České centrum Mezinárodního penklubu pořádá spolu s Učenou společností České republiky právě ve výroční den Kafkova úmrtí, tedy 3. června 2024, v prostorách Akademie věd České republiky. Dalším tématem konference, nazvané Franz Kafka jinak, je problém léčení tuberkulózy ve 20. letech minulého století. Ο Φρανς Κάφκα διαβάζεται πολύ στην Ελλάδα. Η Μεταμόρφωση, ας πούμε, είναι ένα από τα πρώτα βιβλία που θα δώσει κανείς σε έναν έφηβο αναγνώστη ή αναγνώστρια
για να μαγευτεί από τη δύναμη της λογοτεχνίας. Ο Κάφκα αγαπάει το ρεαλισμό μέσα στο μη ρεαλισμό, το πραγματικό μέσα στο μη πραγματικό. Του αρέσει πάρα πολύ να παίζει με τα όνειρα της φαντασίας και της πραγματικότητας, αλλά αυτό που κυρίως τον καίει είναι η ίδια η ανθρώπινη ύπαρξη, ο παραλογισμός της, το πόσο εγκλωβιζόμαστε από την εξουσία, το πόσο δεν έχουμε δύναμη οι ίδιοι να αλλάξουμε τη ζωή μας. Δεν γίνεται. Στη δίκη δεν γίνεται. Στη μεταμόρφωση δεν γίνεται. Στο πύργο δεν γίνεται. Έχουμε πολλούς Έλληνες συγγραφείς που είναι βαθιά επηρεασμένοι από τον Κάφκα και αυτό έγινε από πολύ νωρίς. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το φράγμα του Πλασκοβίτη. Είναι όμως και το κυβότιο του Αλεξάνδρου, όπου εκεί ο ανώνυμος άνθρωπος, ο ανώνυμος αφηγητής κουβαλάει αυτό το κυβότιο χωρίς να ξέρει γιατί, ή μπορεί και να ξέρει, χωρίς να ξέρει και πώς. Και αυτός ο ανώνυμος ανακριτής έχει πάνω του δύναμη ζωής και θανάτου. Έχουμε και άλλα βιβλία που είναι βασισμένα στον Κάφκα, που είναι καυκικά. Οι αντιποίησεις αρχής, ας πούμε, ή ο ωραίος λοχαγός του Κουμανταρέα. Ερχόμενοι προς εμάς, έχουμε αυτά τα φοβερά πεζογραφήματα του Αριστίδη Αντωνά, που είναι όλα καυκικά. Αλλά και αν θέλετε, έχουμε και τον άνθρωπο Καλαμπόκη, του Δημήτρη Σωτάκη. Γιατί όχι. Σας χαιρετώ θερμά εκ μέρους του Τσεχικού Κέντρου Αθήνας, οργανισμού του Υπουργείου Εξωτερικών της Τσεχικής Δημοκρατίας, το οποίο ως ένα από τα 28 τσεχικά κέντρα που υπάρχουν ανά τον κόσμο, προωθεί εδώ και 6 χρόνια τον τσεχικό πολιτισμό στην Ελλάδα. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη για αυτή την πρωτοβουλία του Pen Greece να τιμήσει φέτος τη χρονιά του Φραντς Κάφκα, αυτόν τον μεγάλο, αθάνατο, γερμανόφωνο Τσέχο συγγραφέα. Srdečně tímto zdravím také členy Českého Pen Klubu a věřím, že budu mít někdy příležitost přivítat vás osobně zde v Aténách. Καθώς η λογοτεχνία αποτελεί ένα πολύ σημαντικό κομμάτι των δραστηριοτήτων του Τσεχικού Κέντρου Αθήνας, ειδικά φέτος ασχολούμαστε πολύ με τον Φραντς Κάφκα. Ενώσαμε τις δυνάμεις μας με το Τμήμα Γερμανικών Σπουδών του ΕΚΠΑ, δημιουργήσαμε μια ειδική ιστοσελίδα Κάφκα 2024 και από το Γενάρη διοργανώνουμε δεκάδες εκδηλώσεις και δράσεις που θα συνεχίζουν καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, μαζί με άλλους οργανισμούς, καλλιτέχνες, φοιτητές, θεατρικές ομάδες και πολλούς άλλους. Ο Κάφκα ήταν, είναι και θα είναι ένας από τους πιο σημαντικούς Τσέχους συγγραφείς, αν όχι ο πιο σημαντικός. Σίγουρα όμως είναι η πιο διάσημη προσωπικότητα που γεννήθηκε στη Πράγα. Ο Κάφκα όχι μόνο γεννήθηκε στη Πράγα, αλλά όπως καλά γνωρίζουμε, εκεί πέρασε και όλη του τη ζωή. Αποκαλούσε την Πράγα μητέρα με νύχια. Την αγαπούσε και τη μισούσε ταυτόχρονα. Παρόλο που δεν αναφέρει ξεκάθαρα στα έργα του τις τοποθεσίες, νιώθουμε την Πράγα παρούσα παντού. Σημερινή Πράγα είναι γεμάτη με τον Κάφκα. Τον συναντάμε σε κάθε της γωνιά. Μας τον θυμίζουν τα μουσεία, τα αγάλματα, έργα τέχνης. Μας κοιτάζει με το διαπεραστικό του βλέμμα από τα μπλουζάκια, τις κούπες και τις καρποστάλ. Μπορούμε ακόμη και να κάνουμε μια μονοήμερη εκδρομή στα σημεία του Κάφκα στην Πράγα. Είναι όμως ένα ζήτημα αν ειδικά η σημερινή νέα γενιά γνωρίζει τον Κάφκα μέσα από τα έργα του ή ο Κάφκα έχει γίνει θρύλος και χρησιμοποιούν τον όρο Κάφκα και καυκικός τόσο συχνά που ο όρος αυτός τον ξεπερνά. Ο Κάφκα σίγουρα επηρέασε πολύ σημαντικά τους μεταγενέστερους συγγραφείς της Τσεχίας, αλλά και πέραν της Τσεχίας. Πολλοί προσπαθούσαν να τον μιμηθούν ή να αντλήσουν έμπνευση από τον τρόπο γραφής του. Μερικοί το κατάφεραν εξαιρετικά. Από τους πιο γνωστούς και μεταφρασμένους στα ελληνικά συγγραφείς είναι ο Μίλαν Κούντερα, ο Václav Havel,
ο Ιβαν Κλίμα και ο Μπόγουμελ Χράμπαου, ο οποίος από πολλούς αποκαλείται ως διάδοχος του Φραντς Κάφκα. Το Τσεχικό Κέντρο Αθήνας δημιούργησε έναν κατάλογο με όλα τα τσεχικά βιβλία που έχουν μεταφραστεί ποτέ στα ελληνικά. Μπορείτε να τον βρείτε και να τον κατεβάσετε στην ιστοσελίδα του Τσεχικού Κέντρου Αθήνας και εκεί να αναζητήσετε έργα των συγκεκριμένων συγγραφέων. Η πορεία των έργων του Κάφκα από τον θάνατό του ως και σήμερα δεν ήταν πάντα εύκολη και στρωμένη με ροδοπέταλα. Το αντίθετο θα έλεγα. Η ικανότητα του Κάφκα να περιγράφει με ακρίβεια τα αισθήματα του απλού ανθρώπου ο οποίος συνθλίβεται από την εξουσία δεν βόλευε ούτε τους Ναζί ούτε τους κομμουνιστές. Ως εκ τούτου, για πολλά χρόνια τα έργα του Κάφκα θεωρούνταν ακατάλληλα και δεν δημοσιεύονταν. Φυσικά σήμερα η κατάσταση είναι τελείως διαφορετική. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζουμε να έχουμε την ανάγκη να εξερευνούμε τα θέματα με τα οποία είχε ασχοληθεί κατά κόρον ο Κάφκα, όπως είναι η ταυτότητα, η γραφειοκρατία, η απομόνωση, η αδυναμία επικοινωνίας και άλλα διαχρονικά θέματα. Όπως διαχρονικός είναι και ο Κάφκα. Θα ήθελα στο τέλος να αναφέρω πόσο εντυπωσιάζομαι από την αγάπη που εκφράζουν οι Έλληνες προς τον Κάφκα. Πόσα πολλά βιβλία εκδίδονται κάθε χρόνο σε νέες μεταφράσεις. Και είναι βέβαιο πως ο Κάφκα αποτελεί έναν πολύ σημαντικό, δυνατό, πολιτιστικό κρίκο ανάμεσα στις δύο χώρες μας, τη Τσεχία και την Ελλάδα. Σας προσκαλώ λοιπόν να επισκεφτείτε την Πράγα και να περπατήσετε στα στενά δρομάκια της, εκεί που πριν από πάνω από 100 χρόνια περπατούσε και ο Κάφκα. Καλησπέρα από την Πράγα. Στις αρχές του 20ου αιώνα, όσο ζούσε ο Κάφκα, η Πράγα είχε έναν πολυεθνικό και πολυγλωσσικό χαρακτήρα, όπως άλλωστε ολόκληρη η Τσεχοσλοβακία. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 50, ο Κάφκα υπήρξε συγγραφέας απαγορευμένος από το κομμουνιστικό καθεστώς, εξαιτίας του γεγονότος ότι η επίσημη ιδεολογία τον απέρριπτε ως γερμανόφωνο, παρακμιακό και απεσιόδοξο. Ως εκ τούτου, στην Τσεχοσλοβακία του περασμένου αιώνα, το έργο του ήταν σχεδόν απρόσιτο. Τα περισσότερα έργα του Κάφκα δημοσιεύτηκαν στα τέλη της δεκαετίας του 60. Πλήρως διαθέσιμα όμως έγιναν μετά τη Βελούδινη Επανάσταση του 1989. Είναι λοιπόν λογικό πως μέχρι τότε είχαν παρουσιαστεί μόνο 3 θεατρικές παραστάσεις δραματοποιήσεις, το Κάστρο, η Δίκη και η Μεταμόρφωση. Άλλες παραστάσεις βασισμένες στα έργα του, συνολικά 70 παραστάσεις, ανέβηκαν στη σκηνή κυρίως μετά το 2000 μέχρι σήμερα. Εκτός από μια ορισμένη τουριστική, θα λέγαμε, τάση που υπάρχει γύρω από τον Κάφκα, οι μεροληπτικές συζητήσεις πάνω στο έργο του, είτε γερμανοκεντρικές είτε τσεχοκεντρικές, έχουν πλέον καταρριφθεί. Και παρόλα αυτά, όπως έγραψε ο ίδιος στον Max Brod το 1917, ζούμε σε έναν όροφο του εσωτερικού μας πύργου της Βαβέλ. Ψυχρή είναι σήμερα η μέρα και σκληρή, παγωμένα τα σύννεφα. Οι άνεμοι σέρνουν το κρύο. Παγωμένοι και οι άνθρωποι. Τα βήματα ηχούν σαν μέταλλο πάνω σε χάλκινες πλάκες και τα μάτια ατενίζουν λίμνες λευκές. Στην παλιά πόλη είναι στημένα χριστουγεννιάτικα σπιτάκια με φώτα και πολύχρωμα παράθυρα που κοιτούν στη μικρή χιονισμένη πλατεία. Ένας άντρας βαδίζει σιωπηλά στη φεγγαρόφωτη πλατεία μες στο χιόνι και τη μεγάλη του σκιά φύσα ο άνεμος πάνω στα σπιτάκια. Άνθρωποι που σκοτεινές γέφυρες διαβαίνουν, βιαστικά στη λειτουργία πηγαίνουν, με θαμπά φωτάκια στο χέρι. Στον γκρίζο ουρανό
σύννεφα περνούν πάνω από εκκλησίες με μισοσκότεινα καμπαναριά. Κάποιος που σε τοίχο ακουμπά, το νερό της νύχτας κοιτά, με τα χέρια σε πέτρες αρχαίες. Το ποίημα που μόλις διάβασα, με τον τίτλο «Ψυχρή και σκληρή», σώζεται σε μία επιστολή του Φραντς Κάφκα προς τον συμμαθητή του Όσκαρ Πόλακ, η οποία γράφτηκε σε 9 Νοεμβρίου του 1903, όταν ο Κάφκα ήταν μόλις 20 ετών. Και μπορεί ο Κάφκα να έγινε πασίγνωστος σε όλο τον κόσμο για τα εμβληματικά του μυθιστορήματα, ωστόσο στην ογκώδη αλληλογραφία του και στην ημερολογιά του, τα οποία δόθηκαν στον αγνωστικό κοινό χάρη στον φίλο του Μαξ Μπρότ, ο οποίος και διέσωσε το σύνολο των χειρογράφων του κορυφαίου συγγραφέα, μπορεί κανείς να ανακαλύψει την ποιητική του Κάφκα μέσα από τις σποραδικές σημειώσεις του, όπως συμβαίνει και στην αλληλογραφία του με τη Φελίτσε αλλά και με τη Μιλένα Γέσενκα, όπου ο αναγνώστης θαυμάζει την εξπρεσιονιστική γραφή του, με την οποία αποτυπώνει τα συναισθήματα, τις σκέψεις και τους στοχασμούς του και την αγάπη για τον έρωτα και για την ίδια τη ζωή. Διαβάζοντας προσεκτικά τα ποίηματα και τους άτιτλους στίχους, ανακαλύπτει έναν ποιητή με βαθιά συνείδηση της ποιητικής αρμονίας και σύνθεσης, που η ποίησή του δεν υπολείπεται σε τίποτα από την ποίηση των γερμανόφωνων ποιητών της εποχής. Πρόκειται για νεωτερική ποίηση που σπάει τις έως εκείνη τη στιγμή ποιητικές φόρμες και ενστερνίζεται με τόλμη μια νέα πειραματική υφολογία. Με πεσημιστική διάθεση, η οποία εντείνεται από την προσωπική του περιπέτεια με τη φυματίωση, αλλά και από τα κοινωνικά και οικονομικά προβλήματα τα οποία έχει επιφέρει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, ο Κάφκα γράφει συμπυκνωμένα και ταυτόχρονα αφαιρετικά και ακουμπά τη σκέψη του στον ποιητικό λόγο με εξομολογητική διάθεση. Χαρακτηριστικά, σε επιστολή προς το φίλο του Μαξ Μπρόν το Δεκέμβριο του 1912, ο Κάφκα θα γράψει: «Το επίκεντρο όλες τις δυστυχίες μου είναι ότι δεν μπορώ να γράψω. Δεν έχω γράψει ούτε μία γραμμή που να μπορώ να αποδεχτώ. Οι φράσεις κυριολεκτικά θρηματίζονται κάτω από την πένα μου». Αξίζει να διαβάσει κανείς τα σωζόμενα ποίηματα και τους στίχους του Κάφκα για να ανακαλύψει και εκεί τις μεγάλες του ανησυχίες και να αποκτήσει έτσι μια σφαιρική εικόνα για τον μεγάλο, τον τεράστιο Τσέχο συγγραφέα. Je to zvláštní, ale máš jakési tušení o tom, co ti chci říci. Tak například, když jsi mi přednedávnem řekl, měl jsem tě vždycky rád, i když jsem se navenek k tobě nechoval tak, jak to dělávají jiní otcové. A to proto, že se neumím tak jako jiní přetvařovat. Neříkám samozřejmě, že to, čím jsem se stal, je pouze výsledek tvého působení na mne. To by bylo velice přehnané. A můj názor je dokonce skoro takhle přehnaný. Je velice dobře možné, že i kdybych vyrostl zcela mimo tvůj vliv, přece by ze mne se nemohl stát člověk, jakého by si spřál. I tak by ze mne pravděpodobně se stal člověk neduživý, úzkostlivý, váhavý, neklidný, ani Robert Kafka, ani Karl Hermann, ale přece někdo úplně jiný, než ve skutečnosti jsem. A byli bychom spolu mohli výborně vycházet. Byl bych šťastný, kdybych tě měl za přítele, za šéfa, za strýčka, za dědečka, dokonce, i když už s většími výhradami, i za tchána. Jen jako otec si byl pro mne příliš silný, tím spíš, že mí bratři zemřeli, když byli ještě malí a sestry přišly až o hodně později. Musel jsem tedy první náraz snášet úplně sám. A k tomu se mi zdaleka nedostávalo sil. Γεια σας. Είμαι η Σύση Παπαθανασίου, ιστορικός, δραματουργός και μεταφράστρια και είμαι η Διευθύντρια Γραμμάτων στο Ελληνικό Υπουργείο Πολιτισμού. Είμαι επίσης μέλος του Πεν Γκρίς. Αισθάνομαι μεγάλη χαρά και τιμή
που μιλάω σήμερα σε αυτό το ειδικό αφιέρωμα που οργανώνει το PEN Greece για τη μεγάλη διοργάνωση του έτους Κάφκα που γιορτάζεται σε όλο τον κόσμο. Αυτό που θα ήθελα επίσης να πω είναι ότι το Ελληνικό Υπουργείο Πολιτισμού υποστηρίζει τις δράσεις του PEN Greece. Αργήσαμε να έχουμε το PEN Greece στην Ελλάδα και τώρα που το έχουμε θεωρούμε ότι συμβάλλει πάρα πολύ στην ανάπτυξη της φιλαναγνωσίας, καθώς επίσης και στην ανάπτυξη δράσεων που διευκολύνουν την εξωστρέφεια του ελληνικού πολιτισμού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μου δώσατε να σας απευθύνω ένα σύντομο χαιρετισμό και θα ήθελα απλώς να σας δείξω τους καταλόγους που βγάζουμε για τις διεθνείς εκθέσεις βιβλίου που συμμετέχουμε, στους οποίους συμμετέχει και το PEN Greece. Γεια σας. Franz Kafka, aforizmy. Měsíční noc nás oslepovala. Od stromu ke stromu křičeli ptáci. V polích to sveštělo. Plazili jsme se prachem, hadí pár. Kočka chytla myš. Co teď uděláš? Zeptala se myš. Máš strašlivé oči. Ach, řekla kočka, takové oči mám vždycky, na to si zvykneš. Raději odejdu, řekla myš, děti na mě čekají. Děti čekají, řekla kočka, tak jen rychle jdi. Chtěla jsem se tě jen na něco zeptat. Tak se prosím tě ptej, ale už se opravdu připozdívá. Ο Κάπα ζούσε βέβαια σε ένα ευνομούμενο κράτος. Παντού βασιλεύε ειρήνη, οι νόμοι όλοι ίσχυαν. Ποιος τολμούσε να το επιτεθεί μέσα στην κατοικία του? Συνήθισε πάντα να τα παίρνει όλα όσο το δυνατόν εύκολα. Να πιστεύει στο κακό μόνο όταν ερχόταν το κακό. Να μην προνοεί για το μέλλον, ακόμα και όταν όλα ήταν απειλητικά. Εδώ όμως αυτό δεν του φαινόταν σωστό. Μπορούσε βέβαια κανείς ολόκληρη την υπόθεση να τη θεωρήσει ένα αστείο, ένα χοντρό αστείο, που το είχαν σκαρώσει οι συνάδελφοί του στην τράπεζα για άγνωστους λόγους. Ίσως επειδή σήμερα ήταν η 30η επέτειος των γενεθλίων του. Κάτι τέτοιο ήταν βέβαια δυνατόν. Ίσως χρειαζόταν μονάχα να γελάσει κάπως κατά πρόσωπο στους φύλακες και θα γελούσαν και εκείνοι μαζί του. Ίσως ήταν αχθοφόροι από τη γωνιά του δρόμου. Δεν διάφεραν άλλωστε και πολύ. Με όλα τα αυτά, αυτή τη φορά ήταν αποφασισμένος, από το πρώτο κιόλας αντίκρισμα του φύλακα Φραντς, να μην του ξεφύγει από τα χέρια το παραμικρό πλεονέκτημα που ίσως είχε απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους. Franz Kafka, Zámek. První kapitola. Bylo už pozdě večer, když K. dorazil na místo. Vesnice ležela pod hlubokým sněhem. Zámecké návrší nebylo vidět, obklopovala je mlha a tma. Ani nepatrný záblesk světla nepřipomínal velký zámek. Dlouho stál K. na dřevěném mostě vedoucím od silnice ke vsi a díval se nahoru do zdánlivé prázdnoty. Pak se vydal hledat nocleh. V hospodě byli ještě vzhůru. Hostinský neměl sice nic k pronajmutí, ale pozdní host ho velice překvapil a zmátl. A tak ho chtěl nechat přespat na slamníku v lokále. K. souhlasil. Pár sedláků sedělo ještě u piva. Jemu však nebylo do řeči. Sám si snesl z půdy slamník a ulehl kousek od kamen. Bylo teplo, sedláci byli potichu, ještě si je unavenýma očima trochu prohlížel, pak usnul. Ale už zakrátko na toho probudili.
Nad ním stál vedle hospodského nějaký po městsku oblečený mladík, obličejem připomínal herce, s úzkýma očima a hustým obočím. Sedláci tu také pořád ještě byli. Někteří si pootočili židle, aby líp viděli a slyšeli. Mladík se velmi zdvořile omluvil, že Ká budí. Představil se jako syn zámeckého kastelána a řekl: tato vesnice patří zámku. Kdo tu bydlí nebo přenocuje, ten v jistém smyslu bydlí nebo přenocuje na zámku. A to nikdo bez hraběcího povolení nesmí. Vy však takové povolení nemáte, anebo jste je alespoň nepředložil. Ká se napůl posadil, uhladil si vlasy, ze spodu se na oba podíval a řekl: do jaké vesnice jsem to zabloudil? Co pak tady je nějaký zámek? Ovšemže zámek pana hraběte West-Westa, pravil mladík pomalu, zatímco někteří z přítomných kroutili hlavou nad Káovými slovy. A k přespání tu musí mít člověk povolení, ptal se Ká, jako by se chtěl přesvědčit, jestli předchozí slova neslyšel jen ve snu. Μου κάνει καλό να γράφω. Είμαι πιο ήρεμος τώρα παρά 2 ώρες πριν, έξω στο μπαλκόνι, στη σεζλόγκ μου, μετά το γράμμα σας. Την ώρα που ήμουν ξαπλωμένος εκεί, ένα σκαθάρι έπεσε ανάσκελα 2 βήματα μακριά μου και ήταν απελπισμένο. Δεν μπορούσε να γυρίσει. Θα ήθελα να το βοηθήσω, ήταν τόσο εύκολο να το βοηθήσει κανείς. Ένα βήμα και ένα σπρώξιμο ήταν ό,τι χρειαζόταν, μα το ξέχασα με το γράμμα σας. Άλλωστε, ούτε και μπορούσα να σηκωθώ. Μόνο μια σαύρα με έκανε να προσέξω πάλι τη ζωή γύρω μου. Ο δρόμος της περνούσε πάνω από το σκαθάρι που ήταν κιόλας τελείως ασάλευτο. Λοιπόν, είπα μέσα μου, δεν ήταν ατύχημα, αλλά χαροπάλεμα, σπάνιο θέαμα του φυσικού θανάτου των ζώων. Ωστόσο, γλιστρώντας η σαύρα πάνω από το σκαθάρι, το γύρισε. Αυτό όμως έμεινε για λίγο ακόμη ασάλευτο σαν ψόφιο. Μα ύστερα βάλθηκε ξάφνου να σκαρφαλώνει τον τοίχο του σπιτιού σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Δεν ξέρω πώς. Αυτό με γκάρτιος ίσως λίγο. Σηκώθηκα, ήπια λίγο γάλα και σας έγραψα. Δικό σας, Φραντς. Γράμμα στον πατέρα. Αγαπημένε μου πατέρα, εσύ περίμενες τουλάχιστον έναν καλό λόγο, κάποιο δείγμα συμπάθειας. Εγώ, αντί να ανταποκριθώ σε αυτή την προσμονή σου, σε απέφευγα διαρκώς, κρυβόμουν στο δωμάτιό μου μαζί με τα βιβλία μου και καλλιεργούσα παράδοξες ιδέες. Θα ήμουν πιο ευτυχής να σε είχα φίλο, αφεντικό, θείο, παππού. Αλλά ως πατέρας ήσουν πολύ δυνατός για μένα και η δύναμή σου γινόταν εντονότερη επειδή οι αδερφοί μου πέθαναν σε μικρή ηλικία και οι αδερφές μου γεννήθηκαν πολύ αργότερα. Πάντως, εμείς οι δυο είμαστε τόσο διαφορετικοί και εξαιτίας αυτής της διαφοράς τόσο επικίνδυνοι ο ένας για τον άλλον. Εάν ήθελε κάποιος να προβλέψει πως εγώ, ένα παιδί που εξελισσόταν αργά και εσύ ο όριμος άνδρας, θα μπορούσαμε να συμπεριφερόμαστε ο ένας στον άλλον, θα συμπέραινε ότι θα με συνέθλιβες αφανίζοντας ολοκληρωτικά την προσωπικότητά μου. Αυτό βέβαια δεν συνέβη, διότι η ζωντανή πραγματικότητα είναι αδύνατο να υπολογιστεί εκ των προτέρων. Συνέβη όμως κάτι χειρότερο. Γεια σας. Ο τρόπος που με επηρέασε ο Κάφκα φαίνεται από ένα ποίημα μου, περισσότερο ερωτική εξομολόγηση για αυτόν που έχει λέξεις και εκφράσεις στα γερμανικά από τη δίκη. Το μεταφράζω σε ελεύθερη ελληνική μετάφραση. Μπροστά από το μνημείο του Κάφκα, η ψευδαίσθηση να πλέκω τα χέρια μου στα μαλλιά του, οι κεσίες να ανοίξω τα σφαλιστά του μάτια, να χαθώ στη ρογμή της ψυχής του. Νιώθω τα χείλη μου να υδρώνουν πάνω στα μάγουλά του και σέρνω τη γλώσσα μου πάνω στο πρόσωπό του σαν διψασμένο ζώο. Θέλω να το σφίξω στα πόδια μου, να γευτώ την ανάσα του. Τεινάζω όμως με αποστροφή της ψευδαισθήσης και σκέφτομαι τίποτα περισσότερο από μια Ελληνίδα. Βυθίζομαι στα πόνερα του γερμανικού αυτοκινητόδρομου και νιώθω σαν σκυλί. Άργησε τόσο ώστε δεν μπορούσε πια να κρυφτεί.
Φυσικά οι δύο κύριοι, σαν άνθρωποι του κόσμου, δεν του κουβέντιασαν καθόλου. Σεβάστηκαν τα αισθήματά μου, αλλά τελικά κι αυτοί ακόμα δεν μπόρεσαν να το αντιπαρέλθουν. Και επειδή δεν μπορούσαν να το αναφέρουν, έπαψαν να μιλάνε. Μείναμε κάμποσα λεπτά σιωπηλοί και περιμέναμε να γυρίσεις. Αδίκως. Τέλος, ο αρχιγραμματεύς του δικαστηρίου, που είχε μείνει παραπάνω από όσο σκόπευε, σηκώθηκε και καληνύχτησε. Φανερά με λυπόταν, χωρίς να μπορεί να με βοηθήσει. Η καλοσύνη του ήταν ασυνήθιστη. Στην πόρτα κοντοστάθηκε πριν φύγει. Και ευχαριστήθηκα όταν έφυγε, γιατί πια με δυσκολία ανάσαινα. Ο καημένος ο συνήγορος ήταν χειρότερα και από μένα. Ο καλός ο άνθρωπος λέξη δεν μπόρεσε να πει όταν τον αποχαιρέτησα. Κρατάω στα χέρια μου ένα ιδιαίτερα σημαντικό βιβλίο για μένα. Ταξιδεύουμε μαζί εδώ και 52 χρόνια, από το 1972 που το βρήκα τυχαία σε ένα παλαιοπωλείο στον Πειραιά. Τότε δεν ήξερα ποιος είναι ο Κάφκα, ούτε τι έχει γράψει. Απλά παίρνοντας το χέρι μου, στα χέρια μου και ανοίγοντάς το, καταρχάς είδα αυτά τα πολύ ωραία σχέδια που είχε κάνει ο ίδιος ο συγγραφέας όσο το έγραφε, και μετά με συγκλώνησε η πρώτη του πρόταση. Κάποιος θα πρέπει να συκοφάντησε τον Γιώζεφ Κάπ, διότι χωρίς να έχει κάνει τίποτα κακό ένα ωραίο πρωί συνελήφθη. Το παράλογο, το αναπάντεχο, η σχέση με την εξουσία, οι καταπληκτικοί διάλογοι σουρεαλιστικοί σε πολύ μεγάλο βαθμό που υπάρχουν σε αυτό το βιβλίο έχουν περάσει, θεωρώ, καθώς και η θεματική του, σε ό,τι σκέφτομαι και έχω γράψει από τότε. Θα σας διαβάσω δύο αποσπάσματα, ένα από τη δίκη του Κάφκα και ένα από το τελευταίο μου μυθιστόρημα με τίτλο «Τώρα». Και από το συσχετισμό τους φαντάζομαι ότι θα φανεί η όποια επιρροή μου από το έργο του μεγάλου Φραντς Κάφκα. Ο Κάπα περίμενε λίγο ακόμα, παρακολουθώντας από το μαξιλάρι του τη γριά απέναντι που έμοιαζε να τον κοιτάζει με περιέργεια ως και για αυτήν ασυνήθιστη. Αλλά μετά, παραξενεμένος και συνάμα πεινασμένος, σήμανε το κουδούνι. Παρευθύς ακούστηκε χτύπημα στην πόρτα και μπήκε κάποιος άντρας που ποτέ δεν τον είχε ξαναδεί στο σπίτι. Ήταν λεπτός και ωστόσο γεροδεμένος. Φορούσε πολύ εφαρμοστό μαύρο κοστούμι, εφοδιασμένο με κάθε λογής πτυχές και τσέπες. «Ποιος είστε?» ρώτησε ο Κάπα, για να κάθισε στο κρεβάτι, αλλά ο άγνωστος αγνόησε την ερώτηση ως αν η εμφάνισή του να μην χρειαζόταν εξήγηση και είπε μοναχά «Μα εγώ το καλό σας θέλω». Ο Κάπα δεν έδινε και πολύ σημασία, μόλις πρόσεχε τι του λέγαν. Ποιοι να ήσαν τάχα ετούτοι οι δύο, γιατί πράγμα μιλούσαν, ποια αρχή αντιπροσώπευαν. Σε αναμονή κακοκαιρίας οι νεκροί βυθίζονται στο χώμα. Σαν σταγόνες το χώμα νοπό τους υποδέχεται, όσους χωράει ακόμα. Πόσους? Μια κοπέλα δεν πρόλαβε. Μισοθαμένη στέκει με το ένα χέρι ψηλά, ο κορμός έξω από το χώμα. Το χέρι πάντα ψηλά, δεν κουράζεται. Ψάχνει για κάποιο χέρι ζωντανό να την τραβήξει. Θα μένει όρθια σαν τους παπάδες. Ποτέ δεν θα μάθουμε αν βυθίστηκε ή αν βγήκε. Όταν άνοιξε πάλι τα μάτια, το φως είχε υποχωρήσει κάποιος. Ήταν καρυβαρής, ξαπλωμένος σε κρεβάτι και από πάνω του μια λάμπα σαν σε χειρουργείο. Η σκιά που έσκυψε να του μιλήσει ήταν θολή αλλά αναγνωρίσιμη. Ο γνωστός Ρώσος. Ο χώρος ήταν ένα λευκό δωμάτιο, χωρίς παράθυρα, με το κρεβάτι στη μέση και μια πόρτα στο βάθος. «Πώς βρέθηκα εδώ?» σκέφτηκε. Μα ο άλλος σαν να διάβασε την απορία του. «Ησυχάστε φίλε μου, έχουμε όλο τον καιρό μπροστά μας. Θα τα πούμε αναλυτικά». Το κεφάλι μου πήγαινε να σπάσει παρόλο που ένιωθα μια απέραντη γαλήνη. Ακουγόταν ένας ήχος μηχανής συνέχεια, όπως το Welcome to the Machine, το Pink Floyd.
Την ώρα που άνοιγε η πόρτα στο κομμάτι, άνοιξε και η πόρτα του δωμάτιου, αφήνοντας χώρο να μπει μια νοσοκόμα τόσο άσχημη όσο και ο Ρότζερ Waters. Αυτή τύλιξε το κεφάλι του Ρώσου με ένα σεντόνι και έκανε το ίδιο στον εαυτό της. Τους έβλεπα και τους δύο, έτσι δίπλα-δίπλα, τυλιγμένους με σεντόνι στο κεφάλι, σαν τους εραστές του Μαγκρίτ. Και ήταν ωραίοι, έτσι απρόσωποι, έτσι ανέκφραστοι, καλυμμένοι και ανύπαρκτοι. Καθόλου απειλητικοί στη λευκή τους απροσδιοριστία.